Γεια σας και καλώς ήρθατε στην κουζίνα μου. Σήμερα είμαι παρέα για ακόμα μια φορά με τη Χριστίνα. Γεια σας! Και παρέα με το Aqua Carpatica. Και πριν ξεκινήσω, θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Κάπου κάτω-κάτω δεξιά υπάρχει και ένα καμπανάκι. Πατήστε το και αυτό για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Για περισσότερες πληροφορίες και λεπτομέρειες για την αναλυτική συνταγή με τα γραμμάρια, τη διαδικασία και φυσικά το διατροφικό πίνακα, μπείτε στο site μου www.panosioannidis.com. Με κεφεδάκια πώς θα πάμε, γενικότερα, με κρέας? Εξαιρετικά. Τα οποία θα τα συνοδεύσουμε με ένα φοβερό ρύζι, το οποίο μου θυμίζει τη γιαγιά μου. Το ατζέμ πιλάφ. Το έχεις ακούσει? Ναι, φυσικά. Παίρνουμε ένα μπολ, βάζουμε εδώ το κιμά, σπάμε το αυγό, το ρίχνουμε εδώ, τσεκάρουμε, όλα καλά, ναι όλα καλά. Εάν πέσει κάποιο τσόφλι μέσα, μπορούμε απλά με αυτό να το αφαιρέσουμε. Πάμε να βάλουμε τώρα και τα υγρά στοιχεία. Έχουμε χρησιμοποιήσει εδώ πέρα κρέμα γάλακτος, την οποία θα την αραιώσουμε με το φυσικός ανθρακούχο φυσικό μεταλλικό νερό Aqua Carpatica. Βάζουμε κρέμα γάλακτος μαζί με το ανθρακούχο νερό, έχει αραιώσει και έχει γίνει σαν γάλα. Ξεκινά να κατέβεις με τη σπάτουλα. Βάζουμε λίγο πιπεράκι. Βάζουμε και λίγο αλάτι. Συνέχισε να ανακατεύεις. Θα βάλουμε τα κολοκυθάκια. Θα κόψω έτσι. Και μετά θα τα τρίψω στον τρίφτη. Και έχουμε και το κρεμμύδι. Μπορούμε να βάλουμε και σκόρδο μέσα αν θέλουμε. Γενικά μπορούμε να δώσουμε ό,τι κατεύθυνση θέλουμε εμείς. Τα μυρωδικά μου ξεχάσει. Να πούμε τώρα ότι στη βάση αυτή έχει ενταχθεί πλήρως το παιδάκι μας στο οικογενειακό γεύμα. Okay. Ναι. Άρα μπορούμε να χρησιμοποιούμε αλάτι, πιπέρι. Βάζουμε και το κρέμμυδι που τρίψαμε. Και τώρα βάζουμε λίγο αλεύρι. Συνέχισε το ανακάτεμα. Παίρνουμε ένα ταψάκι με λαδόκολλα. Λίγο λάδι θέλω να βάλω, απλά για τη γεύση. Είναι ό,τι πιο εύκολο σε γευτιδάκι έχει φτιάξει τη ζωή σου. Λοιπόν, θέλω να μου πεις αν έχεις ακούσει ποτέ τα κενέλη. Τι σημαίνει κενέλη? Α, εντάξει, δεν έβγαλες, τώρα τα βγάζεις. Τα κρυφά σου όπλα. Ναι. Κάνουμε έτσι ένα όμορφο γευτιδάκι, το βάζουμε εδώ. Δεν χρειάζεται να είναι και τέλειο, ενώ ολοστρόγγυλο. Πάμε να τα ψήσουμε. Το φυσικό μεταλλικό νερό Aqua Carpatica έχει 3 μοναδικά χαρακτηριστικά που το κάνουν ιδανικό για την προετοιμασία βρεφικού γάλακτος και την παρασκευή βρεφικών τροφών. Πρώτον, σχεδόν μηδενικά επίπεδα νητρικών. Τα νητρικά είναι ισχυρά οξυδωτικά, εξαιρετικά επιβλαβή για τα βρέφη και τα μικρά παιδιά. Δεύτερον, πολύ χαμηλά επίπεδα νατρίου, κάτι που βοηθά να μην επιβαρύνεται η νεφρική λειτουργία. Και τρίτον, χαμηλή περιεκτικότητα σε μεταλλικά άλατα, κάτι που το κάνει απόλυτα κατάλληλο για τις τρυφερές ηλικίες. Και πάμε τώρα στο αγαπημένο μου ατζέμ πιλάφ. Πάμε να το φτιάξουμε. Ανάβουμε μάτι και πάντα ξεκινάμε τη μαγειρική προθερμαίνοντας το σκεύος. Βάζω λίγο πιπέρι, λίγο ελαιόλαδο μαζί με το πιπέρι και παίρνουμε το φιδέ και το σπάμε μέσα. Το χρώμα το παίρνει κατευθείαν, οπότε δεν χρειάζεται να επιμείνουμε ιδιαίτερα. Λοιπόν, είδες που πήρε χρωματάκι? Έγινε ξανθό εδώ, αλλά όχι καμένο, είμαστε μέχρι εδώ. Λοιπόν, ρίχνουμε το ρύζι, σοτάρουμε ελαφρώς, σβήνουμε για την ώρα λίγο, να μην μας καεί. Βάζουμε λίγο πιπέρι, λίγο αλάτι. Απλώνουμε το ρύζι στην κατσαρόλα παντού, βάζουμε μέσα τη σπάτουλα, τραβάμε μπροστά και σχηματίζεται ένα βουναλάκι. Και αρχίζω και γεμίζω την κατσαρόλα μέχρι να φτάσω σε αυτό εδώ το σημείο. Παίρνω ένα Aqua Carpatica, ανακατεύουμε, δεν καπακώνουμε ακόμα,
Θα το αφήσουμε να βράσει μέχρι να εξατμιστεί όλη η υγρασία του και όταν φτάσει σε σημείο που αρχίζει και κάνει αυτές τις τρύπες, τότε σβήνουμε, καπακώνουμε και αν είμαστε και λίγο έτσι κουρμεδιάριδες, βάζουμε και ένα κομματάκι βούτυρο και μετά το σπάμε έτσι να πάρει και λίγο το βούτυράκι. Δεν το πειράζουμε καθόλου όση ώρα το μαγειρεύουμε. Στον ίδιο χρόνο που έχουμε κάνει το ρύζι, ακριβώς έχουν γίνει και τα κεφτεδάκια. Και φαίνεται το κολοκυθάκι, το βλέπω. Πάρα πολύ εύκολα κεφτεδάκια. Βάζουμε το κιμά σε ένα μπολ. Προσθέτουμε ένα αυγό. Αραιώνουμε την κρέμα γάλακτος με το φυσικό ανθρακούχο φυσικό μεταλλικό νερό Aqua Carpatica, την προσθέτουμε στο μείγμα. Τρίβουμε το κολοκυθάκι σε ένα ρεντέ όπως το κρεμμύδι. Ανακατεύουμε καλά και προσθέτουμε λίγο αλεύρι. Σε ένα ταψάκι με λαδόκολλα βάζουμε λίγο λάδι. Με 2 κουτάλια κάνουμε κενέλ. Ψήνουμε τα κεφτεδάκια στους 180 βαθμούς για 15 λεπτά περίπου. Έχω φέρει λίγο λεμονοφήμαρο. Το έχεις δοκιμάσει το λεμονοφήμαρο? Όχι. Λοιπόν, είναι ένα θυμάρι που έχει πάρα πολύ έντονη γεύση λεμονιού. Η ελληνική φύση έχει πάρα πολύ ωραία πράγματα. Πολύ ωραίο αυτό που έχεις κάνει εδώ στην κουζίνα σου. Πάλι ψιλοκόβεις. Ψιλοκόβουμε γιατί εντάξει, είναι λίγο σκληρό ως βότανο αυτό. Οπότε καλό είναι να το ψιλοκόψουμε για να μην έχουμε κάποιο θέμα, ας πούμε. Πάω να το φέρω και το ρύζι. Έχουμε τώρα το απόλυτο ψήσιμο σίγουρα. Κοίτα εδώ πόσο ωραίο έχει γίνει. Πραγματικά. Πιλάφι. Προθερμαίνουμε το σκεύος και προσθέτουμε ελαιόλαδο. Βάζουμε πιπέρι, ένα στεφανάκι πουρέ, προσθέτουμε το ρύζι και σοτάρουμε ελαφρώς. Θωρακίζουμε και βάζουμε λίγο πιπέρι και λίγο αλάτι. Μετράμε με την ξύλινη σπάτουλα το ρύζι και βάζουμε Aqua Carpatica μέχρι το ύψος που σχηματίζεται το βουναλάκι. Όταν δημιουργηθούν τρυπούλες, σημαίνει πως είναι σχεδόν έτοιμο. Σβήνουμε τη φωτιά, κλείνουμε με καπάκι και το αφήνουμε για 5 λεπτά. Λοιπόν, έχω πλύνει μερικά ντοματίνια. Οπότε έχουμε κόψει τα βότανα. Κάποιος πεινάει. Κάποιος πεινάει, σίγουρα. Κωνσταντίνα, έρχεται. Ετοιμαζόμαστε. Ψιλοκόπουμε. Ή μπορούμε να το κάνουμε και στο μούλτι, μη σου πω, αλλά πολύ λίγο. Ένα τσακ τσακ. Παίρνουμε τα ντοματίνια. Το βάζουμε εδώ. Προσθέτουμε τα ψιλοκομμένα βότανα. Αλάτι. Λίγο πιπέρι. Και φυσικά ελαιόλαδο. Φουλ μεσογειακή γεύση. Φουλ μεσογειακή και νομίζω ότι είναι και ό,τι πρέπει για την εποχή που είμαστε. Οπότε ανακατεύουμε. Όλα από πάνω ή δίπλα? Δίπλα. Δίπλα. Να τα ξεχωρίσουμε. Πώς φαίνεται Τέλειο. το πιάτο μας? Φανταστικό. Έχουμε ένα πλήρες γεύμα. Τι? Αφράτα. Είδες πόσα φράτα είναι? Αυτό το έχει κάνει σίγουρα το νερό που έχουμε βάλει μέσα. Είναι ισορροπημένο. Μαζί είναι τέλειο. Όχι ότι χωρίς, αλλά ξέρεις τώρα. Σε συνδυασμό νομίζω ότι έχει πολύ μεγάλο Ψήγησε, ενδιαφέρον. Γιατί το ένα ψήγησε, είναι λίγο λιπαρό, το άλλο είναι λίγο όξινο. Και τα δύο μαζί συνδυάζονται και νομίζω ότι είναι απλό και πάρα πολύ νόστιμο. Έχω επιλέξει κάποια λαχανικά για να κάνουμε μια σαλάτα. Πατζάρι, κέιλ και τυρί κότατς. Αυτά είναι ολικής. Αυτά είναι ολικής. Ενώ αυτά. Αυτά τα ζυμαρικά είναι και αυτά ολικής, απλά αυτά είναι ομά και αυτά είναι βρασμένα. Εγώ να πω ότι απλά η διαδικασία τώρα το να βράσουμε τα πατζάρια είναι πάρα πολύ απλή. Μπορούμε να κόψουμε το στέλεχος, να βράσουμε ολόκληρη τη ρίζα. Όταν θα βράσει, το δοκιμάζουμε με ένα ξυλάκι αν έχει βράσει και είναι μαλακό. Εκείνη τη στιγμή το παίρνουμε, το βάζουμε κάτω από κρύο νερό και το ξεφλουδίζουμε. Και έρχεται σε αυτή εδώ τη μορφή. Για το κέιλ βράζουμε νερό, βάζουμε λίγο αλάτι μέσα και το μπλανσάρουμε. Ωραία, το βλέπω στην τηλεόραση, αλλά θέλω λίγο να μου πεις τι είναι το μπλανσάρισμα. Λοιπόν, μπλανσάρισμα. Παίρνουμε το λαχανικό το οποίο είναι πράσινο βέβαια και έχει χλωροφύλλι. Βράζουμε νερό, το ρίχνουμε μέσα, το βράζουμε ελάχιστα και μετά το αφαιρούμε και το βάζουμε μέσα σε ένα cold bath. Δηλαδή μέσα σε ένα κρύο μπάνιο με πάγο και νερό. Εκεί σταματάμε το βρασμό του και το πράσινο παραμένει πραγματικά πράσινο. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε μία μίξη, πρώτα για το παιδί και μετά μία μίξη για τους μεγάλους. Εγώ θα πάρω λίγο από το πατζάρι, το κόψω σε φέτες.
Είπες ότι είναι καλό να τα κόβουμε έτσι μπαστούνάκια. Τώρα στη φάση αυτή μπορούν να τρώνε τα πάντα τα μωρά. Τα ζυμαρικά τα βράσαμε όσο λέει η συσκευασία και τα αφήσαμε λίγο έξω χωρίς να τα ξεπλύνουμε για να κρυώσουν μόνο τους. Οι πένες, οι βίδες, τα κοχυλάκια είναι σχήματα και σχέδια τα οποία εξάπτουν λίγο τη φαντασία των μωρών σε σχέση με τα σπαγκέτι. Οπότε είναι ωραίο είδος. Βάζουμε το κότατς. Τι όμορφο. Βάζουμε κέιλ. Μπορούμε να βάλουμε λίγο λάδι, έτσι. Ωραία, θα βάλουμε λάδι. Σίγουρα. Αλάτι, πιπέρι. Βάζουμε. Αλάτι, άμα όχι θέλουμε. αλάτι, αλλά όχι. πιπεράκι. Πιπεράκι, ναι. Ας παίρνει. Τόσο νομίζω ότι είμαστε ok, Ωραία. Πάμε να κάνουμε και μια. Και διατροφική τους μαγιά μεγάλους. ταιριάζει πάρα πολύ. Αντί για αλάτι. Ναι. Κόβουμε, μια χαρά. Ελαιόλαδο. Αλάτι. Και βάζουμε το κότατς. Ανακατεύουμε. Βάζουμε τα ζυμαρικά, που είναι κρύα. Έχουμε έτοιμη και τη σαλάτα για τους μεγάλους. Για τη σαλάτα κόβουμε το πατζάρι αρχικά σε φέτες. Τοποθετούμε τις βρασμένες πένες στο πιατάκι, προσθέτουμε το πατζάρι και το κότατς. Κόβουμε τη λαχανίδα, σερβίρουμε με ελαιόλαδο και λίγο πιπέρι. Έτοιμοι για δοκιμή? Για να δοκιμάσουμε. Από μένα είναι ναι. Από μένα ναι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την συμβολή σου, την συμβουλή σου, τις συμβουλές σου, το ότι έμαθα πάρα πολλά πράγματα για την παιδική διατροφή, την νηπιακή, τη βρεφική από εσένα και από την ομάδα σου σίγουρα. Θα αξιοποιήσω όλες αυτές τις γνώσεις και ελπίζω να κάνουν το ίδιο και αυτοί που μας βλέπουν. Εγώ πόσο ευχαριστώ να πω για τη δυνατότητα που μου δίνεις να μοιραστώ την πληροφορία με τον κόσμο, μαζί σου φυσικά, να συμβάλλουμε όσο μπορούμε στο να αλλάξουμε αυτή την οτροπία και το φόβο των γονέων για την εξερεύνηση των παιδιών στο μαγικό ταξίδι της αυτοσύντησης. Σε ευχαριστώ πραγματικά για όλα και ευχαριστώ πάρα πολύ και τον κόσμο που αγκάλιασε όλο αυτό το οποίο κάναμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και η Χριστίνα και εγώ και ο Κωνσταντίνος.